Για την κατασκευή ενός δικού μας εργαλείου, πρώτα πρέπει να έχουμε παράγει το αποτέλεσμα για να μπορούμε να επιλέξουμε από εκεί τα αντικείμενα εισαγωγής και τα αντικείμενα εξαγωγής. Θα αρχίσουμε επιλέγοντας μία ευθεία που περνάει από δύο σημεία, κατόπιν μία κάθετη γραμμή που περνάει από ένα σημείο και την ευθεία μας, το σημείο τομής δύο αντικειμένων για να βρούμε το σημείο δ που τένονται, κατόπιν θα κάνουμε ένα ευθύγραμμο τμήμα μεταξύ των σημείων γ και δ. Αυτό το σημείο μπορούμε, αν θέλουμε, να το δώσουμε κάποιο χρώμα και να το κάνουμε λίγο πιο έντονο. Και τώρα πάμε εργαλεία, δημιουργία νέα εργαλείου. Αντικείμενα εξαγωγής θα είναι το τμήμα σε καθώς και το σημείο δ. Επόμενο, τα σημεία όπως βλέπουμε α και β δεν τα θέλουμε γιατί θα είναι η ευθεία, οπότε τα σβήνουμε. Σαν σημεία εισαγωγής θέλουμε το σημείο γ και την ευθεία α. Προσέχουμε ότι όποιο σημείο βάλουμε πρώτο από πάνω, αυτό θα επιλέγουμε και κατά τη χρήση του εργαλείου μας. Επόμενο, εδώ μπορούμε να το ονομάσουμε. Βλέπουμε ότι αντίστοιχα το όνομα εντολής μπαίνει από κάτω, το οποίο θα το χρησιμοποιούμε εδώ πέρα στο πεδίο εισαγωγής με τα αντίστοιχα ορίσματα. Μπορούμε και να αλλάξουμε ένα εικονίδιο να βάλουμε ένα δικό μας. Τέλος, βλέπουμε ότι το εργαλείο μας έχει δημιουργηθεί. Αυτό μπορούμε να το ελέγξουμε δημιουργώντας δύο τυχαία σημεία. Στο πρώτο, κάνοντας χρήση του εργαλείου μας, σημείο και ευθεία γίνεται, και η άλλη περίπτωση βάζοντας τα σημεία μέσα ζ και την ευθεία α.